Στη ΣΥΤΑ νοιαζόμαστε για όλους τους ανθρώπους και προσπαθούμε για έναν κόσμο καλύτερο και πιο δίκαιο, ειδικά για τα παιδιά μας. Αυτά είναι ό,τι πολυτιμότερο έχουμε. Γι' αυτό με τη δύναμη των πιο σύγχρονων δικτύων και λύσεων επικοινωνίας ενισχύουμε διαρκώς την προσπάθεια για διαφύλαξη και διεκδίκηση των δικαιωμάτων τους. Με σκοπό την παροχή όλου του φάσματος των αναγκαίων υπηρεσιών κάτω από την ίδια στέγη, οι υπηρεσίες κοινωνικής ευημερίας έχουν αναθέσει τη λειτουργία του σπιτιού του παιδιού στο Hope for Children CRC Policy Center, το οποίο χρηματοδοτούν σχεδόν πλήρως. Το σπίτι του παιδιού επιδιώκει την εξυπηρέτηση του βέλτιστου συμφέροντος του παιδιού μέσω πολυθεματικής προσέγγισης. Η ΣΥΤΑ με αυτήν την πρωτοβουλία συμβάλλει ουσιαστικά στο έργο που επιτελείται, αφού πλέον τα παιδιά θύματα δεν χρειάζεται να παραστούν στο δικαστήριο. Έτσι, ενώ διευκολύνεται η δικαστική διαδικασία, το παιδί θύμα προστατεύεται από επανατραυματισμό του. Έχουμε κάθε χρόνο πέραν των 450 περιστατικών που παραπέμπονται στο σπίτι του παιδιού. Πριν λίγους μήνες, όταν ανανεώναμε τη συμφωνία συνεργασίας μεταξύ της ΣΥΤΑ και του Συμβουλίου Φωνή, είχα αναφέρει ότι αυτή η συγκεκριμένη προσφορά της ΣΥΤΑ, δηλαδή η διασύνδεση των δικαστηρίων με το σπίτι του παιδιού, αποτελεί ίσως για μένα την πιο σημαντική δράση εταιρικής κοινωνικής ευθύνης του οργανισμού στις δεκαετίες προσφοράς του. Είναι ίσως από τις σημαντικότερες μεταρρυθμίσεις στον τρόπο διεξαγωγής δικαστικών ακροάσεων και απονομής της δικαιοσύνης. Χάρη στη ΣΥΤΑ, πλέον κανέναν παιδί θύμα δεν θα χρειαστεί να πάει ξανά στο δικαστήριο με κίνδυνο να βρεθεί αντιμέτωπο με το θήτη του. Επίσης, ξέρουμε ότι στους λίγους μήνες που έχει ήδη λειτουργήσει το σύστημα, η απονομή της δικαιοσύνης είναι καλύτερη, γιατί η μαρτυρία που δίνει ένα παιδί σε ένα χώρο γνώριμο για αυτόν, με το περιβάλλον στήριξης γύρω του, είναι πολύ πιο αξιόπιστη μαρτυρία. Γι' αυτό εμείς ως Συμβούλιο Φωνή πραγματικά θέλουμε να ευχαριστήσουμε τη ΣΥΤΑ και είμαστε περήφανοι που μπορούμε να αποκαλούμε τη ΣΥΤΑ σύμμαχο και συνεργάτη μας στη μάχη κατά της σεξουαλικής κακοποίησης και εκμετάλλευσης παιδιών. Η δικαστική διαδικασία θα σημάνει το τέλος της πορείας ενός παιδιού στο σπίτι του παιδιού. Αυτή τη στιγμή, παγκύπρια και από το 2019 στη Λευκοσία, κάθε παιδί που θα χρειαστεί να μαρτυρήσει στο δικαστήριο έρχεται στο σπίτι του παιδιού, στους φιλικούς χώρους με τους οποίους είναι εξοικειωμένο και με τους ειδικούς που έχει γνωρίσει και συνεργαστεί. Με τη συμβολή της ΣΥΤΑ, το παιδί μπορεί να αποδώσει καλύτερα σαν μάρτυρας και με αυτόν τον τρόπο να εξυπηρετηθεί και η δικαιοσύνη. Μέχρι σήμερα έχουν καταθέσει στο σπίτι του παιδιού 40 παιδιά. Στο σπίτι του παιδιού, πέραν της δικαστικής διαδικασίας, παρέχονται υπηρεσίες όπως η λήψη οπτικογραφημένης κατάθεσης, ιατρικές εξετάσεις, ψυχολογική αξιολόγηση, θεραπεία και κοινωνική στήριξη και αποκατάσταση σε στενή συνεργασία με τις υπηρεσίες κοινωνικής ευημερίας, την Αστυνομία Κύπρου, το Υπουργείο Υγείας και το Υπουργείο Παιδείας. Η προστασία των παιδιών και η επαγγελματική διαχείρισή τους στο πλαίσιο μιας ποινικής διαδικασίας είναι προτεραιότητα και μέλημα της Αστυνομίας Κύπρου. Οι ανακριτές του κλάδου διερεύνησης αδικημάτων σεξουαλικής κακοποίησης ανηλίκων του Αρχηγείου Αστυνομίας, στο πλαίσιο των αρμοδιοτήτων τους, διερευνούν και λαμβάνουν καταθέσεις από αυτά τα ευάλωτα θύματα μέσα σε ένα παιδοκεντρικό και υποστηρικτικό περιβάλλον. Στόχος πάντα η αποφυγή επαναθυματοποίησης και εξιχνίαση της κάθε υπόθεσης ξεχωριστά. Με τον εξυγχρονισμό πλέον και της δικαστικής διαδικασίας, μέσω της τηλεδιάσκεψης, τα θύματα μας θα μπορούν να αντιμετωπίζονται πιο ανθρώπινα και η προστασία τους, τόσο ψυχολογική όσο και διαδικαστική, θα είναι πλέον δεδομένη. Ως ΣΥΤΑ και ΣΥΤΑΚΟ παρέχουμε στο σπίτι του παιδιού τις τηλεπικοινωνιακές υπηρεσίες και τις συνδέσεις που χρειάζονται. Τους παρέχουμε επίσης ιστοσελίδα που είναι αναγκαία για προώθηση των δραστηριοτήτων τους, αλλά και έναν εύκολο τρόπο για να μπορεί κάποιος να ζητήσει βοήθεια μέσω της σελίδας. Επίσης, προχωρήσαμε με την εγκατάσταση συστημάτων τηλεδιάσκεψης σε κάθε σπίτι του παιδιού και δικαστήριο σε κάθε επαρχία, γιατί ο στόχος είναι κατά τη διάρκεια της δίκης να κυλήσουν όλα ομαλά. Η σύνδεση των δικαστηρίων με το σπίτι του παιδιού είναι ένα πολύ σημαντικό επιτεύγμα που μας φέρνει πιο κοντά σε μια πιο φιλική για τα παιδιά δικαιοσύνη
και ήταν ένα αποτέλεσμα της σημαντικής συνεισφοράς της ΣΥΤΑ. Η εξέλιξη αυτή, αλλά και γενικότερα η λειτουργία τέτοιας δομής όπως το σπίτι του παιδιού στην Κύπρο, καθιστούν τη χώρα μας ανάμεσα σε αυτές που εφαρμόζουν καλές πρακτικές στον τομέα της προστασίας των παιδιών σε ευρωπαϊκό επίπεδο και χαιρόμαστε που ως οργανισμός αποτελούμε μέρος αυτών των εξελίξεων και συμμετέχουμε στην υλοποίηση αυτών των δράσεων. Η τεχνολογία υπάρχει για να υπηρετεί τον άνθρωπο. Τα δίκτυα μας, η τεχνογνωσία του προσωπικού μας, οι υπηρεσίες μας, όλα αυτά στα οποία επενδύουμε διαχρονικά, αποκτούν αξία μόνο όταν απαντούν στις κοινωνικές προκλήσεις. Στη ΣΥΤΑ, σήμερα, αισθανόμαστε περήφανοι, γιατί συνδέοντας τα σπίτια των παιδιών με τις δικαστικές αίθουσες σε όλη την Κύπρο, κάνουμε πράξη την αφοσίωση μας στον άνθρωπο, τα δικαιώματα και την αξιοπρέπεια του. Αξιοποιώντας τη δύναμη της τεχνολογίας, διευκολύνουμε μια διαδικασία στην οποία υποβάλλεται η πιο ευαίσθητη και ευάλωτη ομάδα της κοινωνίας μας, τα παιδιά, ώστε αυτή να γίνει λιγότερο επίπονη. Για μας, η αξία που προσδίδει η τεχνολογία και οι υπηρεσίες μας σε αυτή ειδικά την περίπτωση είναι ανεκτήμητη. Στη ΣΥΤΑ, με αίσθημα ευθύνης προς την κοινωνία και τη χώρα, αγκαλιάζουμε αυτά τα παιδιά και με τη δύναμη της τεχνολογίας ενισχύουμε τη φωνή τους, την κάνουμε δυνατότερη για να ακουστεί όποτε και όπου χρειαστεί, ισότιμα παντού.